Φαντάσου αυτό, να ξυπνάς μέσα στη νύχτα με αφόρητους πόνους, να μην μπορείς ούτε να σταθείς όρθιος, να τρέχεις στα επίγοντα χωρίς να ξέρεις τι γίνεται. Και εκεί να ακούς τη διάγνωση πέτρα στα νεφρά. Και αν έχεις εμφανίσει λίθο στα νεφρά και σου προκάλεσε κολικό, ξέρεις πολύ καλά τον πόνο. Είναι από τις πιο δύσκολες εμπειρίες και δεν είναι σπάνια. Σχεδόν 1 στους 10 θα εμφανίσει κάποια στιγμή λίθο στη ζωή του. Η πιο συχνή λίθη οξαλικού ασβεστίου δημιουργούνται από πολλούς παράγοντες. Λίγα υγρά, πολύ αλάτι, διατροφή με πολλές ζωικές πρωτεΐνες ή και τροφές πλούσιες σε οξαλικά. Και φυσικά παίζει πολύ ρόλο και η κληρονομική προδιάθεση και πολλοί άλλοι παράγοντες. Η πρώτη και βασικότερη κίνηση είναι να επισκεφτείς τον ουρολόγο ή τον νεφρολόγο σου. Είναι ο κατάλληλος γιατρός που θα αξιολογήσει την κατάσταση, θα κάνει τις απαραίτητες εξετάσεις και θα αποφασίσει ποια είναι η σωστή παρέμβαση. Και μετά έρχεται να στηρίξει και το Renalov, ένα καινοτόμο συμπλήρωμα διατροφής, ειδικά μελετημένο για τους λίθους οξαλικού ασβεστίου. Η ανακοίνωση των αποτελεσμάτων της κλινικής του μελέτης, που έγινε στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, απέσπασε το πρώτο βραβείο στο Παγκόσμιο Ουρολογικό Συνέδριο την Κωνσταντινούπολη του 2023. Προσοχή όμως, το Renalov δεν αντικαθιστά την ιατρική πράξη. Πρέπει να λαμβάνετε πάντα κατόπιν σύστασης του θεράποντος ιατρού, διότι αποτελεί έναν επιπλέον σύμμαχο στη φροντίδα του ουροποιητικού. Γι' αυτό ρώτα το γιατρό σου και στο armatura.gr ενημερώσου.